Ζώρα, τι βλέπεις, κομμωδία? Ναι, τη στρατιωτική παρέλαση στην Αθήνα για την 25η Μαρτίου. Και πού είναι το αστείο? Είναι μια πολύ σημαντική ημέρα για τους Έλληνες. Γιορτάζουν την ανεξαρτησία τους. Τρώγοντας μπακαλιάρο σκορδαλιά. Αυτό είναι και τον Ευαγγελισμό της Θεοτόκου. Τρώνε ψάρι για θρησκευτικούς λόγους. Μα καλά, δεν υποτίθεται πως νηστεύουν. Τώρα κι εσύ. Είναι, λέει, μια πολύ χαρμόσυνη ημέρα για την Ορθοδοξία. Επιτρέπεται μια εξαίρεση στους σκληρούς κανόνες της νηστείας. Έλληνες. Πάντα βρίσκουν ένα παραθυράκι σε κάθε νόμο. Πάντως, πιο πιθανό είναι να αποκρούσουν την επίθεσή μας με τη σκορδαλίλα τους παρά με αυτά τα παιχνιδάκια που βλέπω στην παρέλαση. Κοίτα, κάτι τάγκ στο Σαδά, αεροπλανάκια, πιστολάκια. Μην έχεις έπαρση, Ζώρα. Δεν είναι λίγες οι φορές που οι Έλληνες κατατρόπωσαν εχθρούς ισχυρότερους από αυτούς. Όπως? Όπως τους Πέρσες, τους Τούρκους, τους Ιταλούς, τους Γερμανούς. Αχ, Ζάρμ, είσαι τόσο αφελής ώρες. Συγκρίνεις όλους αυτούς με τη δική μας υπεροπλία? Όχι, συγκρίνω εσένα με το Γολιάθ. Ο Γολιάθ, κατά την Παλαιά Διαθήκη Φιλιστέος γίγαντας. Με είπες ογκώδη? Όχι, σε είπα υπερόπτη. Ο Δαβίδ κατατρόπωσε τον πάνωπλο Γολιάθ με τη σφεντόνα του και μόνο. Δαβίδ, ποιμένας, μουσικός, ποιητής, στρατιωτικός διοικητής. Μα πόσα κάδι είχε αυτός? Προφήτης και βασιλιάς των Ιουδαίων. Και λες πως οι Έλληνες είναι ο Δαβίδ. Μα δεν είναι Εβραίοι. Συνδυαστική σκέψη 0. 0 θα έπρεπε να είναι οι δαπάνες τους για αυτά τα αστεία οπλικά συστήματα. Δεν πιάνουν μία απέναντι στα δικά μας. Σε αυτό θα συμφωνήσω μαζί σου. Αφού δεν πιάνουν μία, πώς να το κάνουμε? Όχι! Πως θα έπρεπε να ήταν μηδενικές οι δαπάνες για εξοπλισμούς, ενώ έχουν ανάγκες για άλλους τομείς, όπως η υγεία, η παιδεία. Αχ, καλά! Ξύπνησε μέσα σου ο ειρηνόφιλος πασιφιστής. Τώρα είπες 2 φορές το ίδιο πράγμα. Μπας και το καταλάβεις. Στόκε. Μπετόβεργα. Με είπες ψιλόλιγνη. Ψυχρή και άκαμπτη. Καλύτερο από το Γολιάθ, το δέκομαι. Δεν αντέχεσαι με τίποτα. Αντί να τσακώνεστε πάλι, πείτε μου, πώς πάει η απογραφή των οπλικών συστημάτων των Ελλήνων? Μέντορ, όλα καλά. Δεν έχουμε να φοβηθούμε τίποτα. Εκτός από τους Έλληνες. Κουταμάρες. Ζώρα, μην υποτιμάς τον εχθρό. Και η πιο υπολογισμένη επίθεση δεν μπορεί να προβλέψει την ισχύ μιας παθιασμένης άμυνας. Για μπάλα μιλάει. Τέτοια συνδυαστική σκέψη να μου λείπει. Μήπως ενοχλώ, μπορώ να μιλήσω? Λέω, το δίκαιο οπλίζει τον ανίσχυρο και τον κάνει ικανό να υπερνικήσει το άδικο. Ακούω να λες. Ζάρμπ, μη σε συνεπέρνει μια εθνική περηφάνεια. Οι νίκες του παρελθόντος δεν εγγυούνται τις νίκες του μέλλοντος. Ακούω να λες εσύ. Ακούστε και οι δύο. Δεν θα επιτεθούμε ημέρα γιορτής. Δεν είμαστε αμερικάνικη ταινία να κάνουμε τέτοιες κιτσιές. Να δεις που τώρα θα φύγει. Έφυγε. Κρίμα. Θα ήταν καλό να επιτεθούμε μια τέτοια μέρα τώρα που έχουν ντερλικώσει και τους έχει πιάσει όλους η πνηλία. Τι βρωμάει? Ζάρμπ! Συγγνώμη, έβλεπα τη σκορδαλιά και τη ζήλεψα.